Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής βρίσκεται ο Θοδωρής Τσαγκάλης. Μια πολύ μεγάλη μορφή του μεγάλου Αλέξανδρου Φιλίππων, μια ζωντανή ιστορία του συγκεκριμένου συλλόγου και ένας άνθρωπος ο οποίος αποτελεί το πραγματικό μαχητή του αθλητισμού. Θοδωρή, καλησπέρα. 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 Από το μακρινό Κιάτο Κορινθίας, κάτι χιλιόμετρα μακριά, αλλά όπου γης πατρίς, έτσι. Έτσι λοιπόν. Είσαι, όπως είπα και πριν, η ζωντανή ιστορία του συλλόγου, του μεγάλου Αλέξανδρου Φιλίππων. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μοχθήσει, έχει αγωνιστεί, έχει δώσει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του για αυτή την ομάδα. Αλλά τα λόγια πλέον ανήκουν σε σένα. Εσύ θέλω να μας πεις για το δικό σου παρελθόν, παρόν και μέλλον στο σύλλογο και τι είναι αυτό που πρεσβεύουμε ως Θοδωρής Τσαγκάλης και ως Μέγας Αλέξανδρος Φιλίππων. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε. Πότε ξεκίνησες εσύ τη δική σου διαδρομή στον αθλητισμό? Καταρχήν να πούμε χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο. Ναι, το λέμε συνέχεια, γι' αυτό το ξεχνάω, Θοδωρή. Δεν πειράζει. Υγεία να έχουμε και όλα τα άλλα. Υγεία και όλα τα άλλα περιτεύουν. Λοιπόν, εμείς στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο το αγαπάμε. Βεβαίως, όλοι. Επάγγελμα. Ναι, ναι. Ό,τι κάνουμε το κάνουμε από καρδιάς, με κόπο, ναι. με απουσία από τις οικογένειές μας, από τις δουλειές μας. Καταλαβαίνεις ότι όλο αυτό είναι μια τρέλα. Δηλαδή, αυτή την εποχή κάποιος για να ασχολείται με τέτοια πράγματα δεν έχει τρέλα για αυτό το πράγμα. Ζούμε την τρέλα μας δηλαδή, έτσι. Ναι, είναι καθαρά θέμα τρέλας, δεν είναι τίποτα άλλο. Μάλιστα. Ο Θεός μας έδωσε μυαλό και ο Μέγας Αλέξανδρος μας το πήρε. Έτσι, μπράβο. Από εκεί πέρα αγαπάμε το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Βεβαίως. Όπως είναι οι μεγάλες κατηγορίες, έτσι ζούμε και εμείς στο ερασιτεχνικό αυτό εδώ πέρα. Θέλω να κερδίζει η ομάδα μου, ναι. να πρωταγωνιστεί η ομάδα μου. Ναι. Με κόπο, θα έλεγα, στην προσωπική μας ζωή, έτσι, γιατί τα παιδιά είναι όλα, πώς θα πω, άμυση, δεν υπάρχει κάποιος που παίρνει μισθό εκεί πέρα. Καλά, τώρα στη β' κατηγορία καβάλας που αγωνίζεται ο σύλλογος, φαντάζομαι πως οι περισσότερες ομάδες δεν είναι έτσι. Όχι, πληρώνουν, δηλαδή υπάρχουν ομάδες που πληρώνουν παίχτες. Υπάρχουν κάποιοι που παίρνουν λεφτά που θέλουν να πρωταγωνιστούν. Καλά κάνουν, γιατί κάποιοι τα έχουν και θέλουν να τα ρίξουν εκεί πέρα. Δηλαδή είναι τρέλα αυτό, έτσι. Είναι τρέλα. Είναι τρέλα. Έχεις δίκιο σε αυτό. Και δεν ξέρω, δεν τα τρώω σε ηλεκτρονικά, σε παιχνίδια τυχερά, σε γυναίκες, σε ποτά, ξέρω εγώ τι να πω, τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Τα ρίχνουν στο ποδόσφαιρο. Και τα ρίχνουν στο ποδόσφαιρο. Ωραία, πολύ ωραία. Αυτούς δεν μπορούμε να τους ανταγωνιστούμε εμείς και με ποιο τρόπο μπορούμε, αν μπορούμε? Εμείς μπορούμε μόνο όσο έχουμε οικογενειακό κλίμα μέσα στην ομάδα. Ναι. Γιατί αυτό δεν το βρίσκεις εύκολα σε όλες τις ομάδες. Ναι. Γιατί όταν υπάρχει μισθός κάπου, υπάρχει και ανταγωνιστικός μισθός. Εμείς όλοι είμαστε μια παρέα. Εμείς προτιμάμε να βγάλουμε 5 φραγκάκια, να τα κάνουμε ένα τραπέζι στα παιδιά, να τα πληρώσουμε στην ομάδα μέσα, είτε με υλικό είτε με τις μπάλες. Είναι πολύτιμα αυτά όλα τα εργαλεία που έχουμε εκεί πέρα. Βεβαίως. Δεν είναι κάτι που έρχονται από σπόνσορες, από χορηγούς, από χίλια δυο άλλα πράγματα. Ναι. Οπότε καταλαβαίνεις ότι και το 1 ευρώ σε εμάς είναι τύπη μας. Έχετε δίκιο. Η δική σας διαδρομή στον αθλητισμό πότε ξεκινάει? Πριν πόσα χρόνια, πόσες δεκαετίες είστε? Κοίταξε, τώρα μπάλα παίζαμε πολύ παλιά. Εντάξει, έχουμε μια ηλικία 46 χρόνια είμαστε τώρα. Από το 2004 περίπου ξεκίνησε, επανεδρύθηκε η ομάδα του μεγάλου Αλεξάνδρου Φιλίππων. Ναι. Για να πούμε και στον κόσμο, συγγνώμη Θοδωρή, γιατί όσοι ακούνε νομίζουν, δεν ξέρουν όλοι πού ακριβώς βρίσκεται ο Μέγας Αλέξανδρος Φιλίππων, γιατί μας ακούνε από όλα τα μήκη και πλάτη της χώρας μας και εκτός αυτής. Θέλω να μου πεις, έτος 1924. Ναι. Γεωγραφικά πού είμαστε? Γεωγραφικά είμαστε προς Δράμα, αν δεν κάνω λάθος. Ανατολική Μακεδονία, συνορεύουμε με Ξάνθη. Ναι, νομός Καβάλα, σύνορο με Ξάνθη. Ναι. Και Δράμα. Μπράβο. Δράμα ενδιάμεση. Μπράβο, πολύ ωραία. Είναι από τις ιστορικότερες ομάδες του νομού Καβάλας. Ναι. Το 1924. Βεβαίως. Υπάρχει η διαδρομή της ομάδας το 1945, τα οποία υπάρχουν σε βιβλία κτλ. Υπάρχει ένα κενό ενδιάμεσα, το οποίο δεν το γνωρίζουμε ακόμα, τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν υπάρχει κάποιο έγγραφο υλικό, φωτογραφίες για πράγματα. Ναι. Εγώ έζησα και σαν ποδοσφαιριστής από το σύλλογο. Ναι. Το 84 μέχρι το 87 περίπου. Ως τι θέση έπαιζες? Εμείς ήμασταν από όλα. Από σέντερ φόρ μέχρι και μπάκα. Εμείς έχει τερματοφύλακα την πίστα. Μάλιστα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία.
ναι, Το ναι. 2004, Ναι, ναι. ενώ είχε διακοπεί η ομάδα, δεν υπήρχε. Είχε πάλι έτσι μαζευτήκαμε αυτοί με κάποιοι παλέμαχοι να πω της ομάδας. Ναι, ναι. Μαζευτήκαμε, οργανωθήκαμε. Πόσα χρόνια είχε αναστείλει τη λειτουργία του ο Σύλλογος Θοδωρή μου? Ήταν γύρω στα 12 χρόνια, 12-13 χρόνια. Για ποιο λόγο, για οικονομικούς λόγους, έλλειψη επαρκών παραγόντων, τι ακριβώς συνέβη? Έλλειψη παραγόντων θα έλεγα, γιατί το χωριό, η κοινωνία επειδή είναι μικρή, υπάρχει μια αγάπη απέναντι στην ομάδα. Ναι. Μάλλον οι παράγοντες εκεί το διάστημα μπορώ να πω ότι δεν βρεθήκαν για να τη στηρίξουν. Όπως είχαμε εμείς αυτή την τρέλα, ας πούμε, τώρα και προχωράμε πιο από το 2004. Ωραία. Κλείσαμε 12 χρόνια λοιπόν, ή κλείνουμε 12 χρόνια. Τώρα κλείνουμε 12 χρόνια, ναι. Τι είναι αυτό που μας έχει προσφέρει ο Μέγας Αλέξανδρος Φιλίππων, πέρα από την τρέλα, την αγάπη και όλες τις συγκινήσεις? Χαρά και λύπες. Περισσότερες ποιες είναι, οι χαρές ή οι λύπες? Και τα δύο ίδια. Έχω ζήσει τα πάντα. Έχω ζήσει και ανώδους κατηγορίας, έχω ζήσει και υποβασμούς, έχω ζήσει χαρές με τα παιδιά για παιχνίδια που έχουμε κάνει σε κάποιες νίκες με άλλες ομάδες. Στεναχωρηθήκαμε εδώ πέρα γιατί χάσαμε. Τα νιώθεις αυτά τα συναισθήματα είναι τα παράξενα, μπορώ να πω. Καλύτερη στιγμή για σένα ποια ήτανε? Η περσινή που ανέβηκε η ομάδα, είχαμε κι άλλες. Κοίταξε, όταν είναι για άνοδος είναι άνοδος. Αλλά υπάρχουν στιγμές που και χωρίς να έχεις κερδίσει, τη νιώθεις καλή τη στιγμή. Μάλιστα. Παράδειγμα, σε κάποιο παιχνίδι κυπέλλου να πέσει μια μεγαλύτερη κατηγορία ομάδα, Ναι, ναι. νιώθεις περήφανος. Δηλαδή, μου και που συμμετέχεις σε αυτό το πράγμα, νιώθεις περήφανος. Ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πέρυσι κατάφερε η ομάδα και επέστρεψε στη Β' κατηγορία. Είναι η ανώτερη κατηγορία, Θοδωρή, που έχει παίξει. Έτσι, δεν έχετε πάει ποτέ στην Α. Πώς δεν έχουμε πάει παλιότερα. Α, πότε? Πότε? Αυτό ήταν πριν το 84, ήταν στην Α κατηγορία. Μάλιστα, πολύ ωραία. Με ποιο προπονητή ήσασταν τότε? Η Καβάλα, να σας πω λίγο τώρα, Ναι. εμείς έχουμε λίγο παράξενα, είναι οι κατηγορίες. Ναι. Ενώ ανεβήκαμε κατηγορία από τη Β στην Α, Ναι. φέτος ξαναπέζουμε στη Β. Γιατί επανειδρύθηκε η κατηγορία η Γ σε εμάς, Ναι. οπότε παραμείναμε στη Β Ναι. και η Super League, η Λίγκα που είχαμε μάλλον στη Καβάλα έγινε Α κατηγορία. Έγινε Α. Ενώ είχαμε 4, ξαναγίνανε 3 κατηγορίες. Ξαναγίνανε 3. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Τότε που ήμασταν στην Α, ποιο προπονητή είχαμε? Προπονητή είχαμε τον Αργύριο Ελευθεριάδη. Α, τότε που ήμασταν. Μαχητής από το τοπικό ποδόσφαιρο, από το χωριό μας. Ο Αργύρης τι κάνει, αλήθεια? Βοηθάει την ομάδα, Θοδωρή μου, καθόλου? Δεν έχει φύγει την ομάδα, απλώς είναι κάποιες επαγγελματικές υποχρεώσεις που Ναι, έχει, ναι. τις οποίες το παιδί δεν μπορεί να προσφέρει και την προπονητική. Ναι. Αλλά κάθε Κυριακή το χρόνο τον αφιερώνει όπως αφιερώνουμε και εμείς. Αυτό δεν μπορεί να κάνει τον προπονητή αυτή τη στιγμή. Αν και το πιέσανε τώρα να ξαναρθεί κοντά μας σαν προπονητής, κάπου εντάξει καταλαβαίνεις ότι όταν κάποιος έχει κάποιο πρόβλημα δεν είναι να το δημιουργήσει και πρόβλημα επιπλέον. Γιατί η ομάδα έπεσε στη Γ κατηγορία? Ποιος ήταν ο λόγος που από την Α φτάσαμε στη Γ, έστω και σε μια διάρκεια αρκετών ετών? Κοίταξε, δεν έπεσε από την Α στη Γ. Είπαμε, ξεκινήσαμε από τη Γ το 2004, ανεβήκαμε στη Β, παραμείναμε στη Β, πέσαμε στη Γ, ξανανεβήκαμε. Α, ξεκινήσαμε από τη Γ το 4. Α, συγγνώμη. Νόμιζα ότι ήσασταν στην Α και μετά πέσατε διαδοχικά. Α, ξεκινήσαμε από τη Γ. Οπότε δημιουργήσαμε από την αρχή το σύλλογο, πάλι, έτσι. Έτσι ακριβώς. Από τη Γ κατηγορία. Α, ναι, όχι, νόμιζα ότι ήμασταν. Όταν ιδρύεις ένα σύλλογο, Ναι. ιδρύεις από το 0. Δηλαδή, ακόμα και τα δελτία μας ήταν καινούργια. Το καταστατικό της ομάδας ήταν καινούργιο. Εντάξει, καταλαβαίνω. Με το ίδιο όνομα, Μέγας Αλέξανδρος Φιλίππων. Πάντα, ναι. Πάντα, όχι, μήπως είμαστε όπως είναι ο νέος Πανιώνιος, ας πούμε, όπως είναι όλοι αυτοί. Όχι. Πάμε στο σήμερα. Ναι. Μέγας Αλέξανδρος Φιλίππων. Πάμε στο σήμερα, Θοδωρή μου. Είμαστε στη Β' κατηγορία, συγχαρητήρια για την άνοδο. Παλεύουμε να σωθούμε. Πέφτει σίγουρα ένας. Τι λένε εκεί τα πράγματα? Αυτό που ακούγεται είναι για ένας. Αλλά κάποια θέματα νομίζω ότι αυτά έπρεπε να είχα ξεκαθαρίσει από την αρχή όταν ξεκινάει μια ποδοσφαιρική σεζόν. Ναι, Θεωρούνται κάποια πράγματα. Εντάξει, τώρα αυτά είναι θέματα της ενώσεως, δεν μπορούμε να ασχοληθούμε ή να επέμβουμε. Απλώς δίνουμε κάποιο ψήφο και εμείς να πάμε εκεί πέρα και λέμε δεν συμφωνούμε. ναι, σωστός. Τώρα όμως θα παίζει μια ομάδα. Εσείς θεωρείτε ότι είναι καλό να υπάρχουν δύο κατηγορίες ή τρεις κατηγορίες? Δύο κατηγορίες με τρεις ομίλους στη δεύτερη κατηγορία ή τρεις κατηγορίες? Και πριν απαντήσει, να πούμε στον κόσμο ότι υπάρχει ένα ενδεχόμενο να διαγραφεί η Γ κατηγορία και οι ομάδες όλες να ανέβουν στη Β και να χωριστούν σε τρεις ομίλους ανάλογα με τις περιοχές στις οποίες υπάρχει κάθε ομάδα, ώστε να αποφευχθούν ορισμένα περιττά έξοδα. Τι θεωρείς εσύ, Θοδωρή, ότι είναι καλύτερο? Δεν είναι σωστό και δεν είναι ανταγωνιστικό να υπάρχουν τρεις
Δηλαδή είσαι με το νυν σύστημα, είσαι υπέρμαχος της άποψης να διατηρηθεί το νυν σύστημα. Εγώ είμαι της άποψης να γίνουν 3 κατηγορίες από έναν όμιλο. Για να μην υπάρχουν ούτε τα θέματα ότι εγώ παίζω Θάσο, δεν πάω Θάσο, Ναι. ή εσύ πας Θάσο κτλ. Εγώ θα ήθελα μια κατηγορία στην Α, Ναι. μια κατηγορία στη Β και μια κατηγορία στη Γ. Τώρα είμαστε με έναν όμιλο στην Α κατηγορία, 2 ομίλους στη Β και έναν στη Γ. Δηλαδή εσύ θέλεις το ίδιο σύστημα με τη διαφορά ότι η Β να είναι ένας όμιλος αντί για 2. Ένας όμιλος, να είναι ένας όμιλος. Με τη Θάσο τι κάνουμε? Μεγάλο αγκάθι Θάσος, έτσι. Η Θάσο είναι ένα παράξενο. Κολυμπώντας θα πηγαίνουμε, Θοδωρή, από εδώ και πέρα αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Σήμερα διάβασα, ας πούμε, προχθές διάβασα ότι η ομάδα του Φάρου Μαριών έπαιξε στην Κεραμωτή, η οποία η ομάδα είναι στην Κεραμωτή. Ευτυχώς οι άνθρωποι λένε ευχαριστούν ότι φιλοξενηθήκανε κτλ. Έχω τύχει σε παιχνίδια σε προσωπικό που έχουμε πάει στη Θάσο, 31 Δεκάτου, Ναι, παραπονές πρωτοχρονιάς, ναι, να πάω να παίξω παιχνίδι εκεί πέρα. ναι, Και φύγαμε με το σταγιό, δηλαδή φύγαμε με απαγορευτικό. ναι. Γιατί εντάξει, τώρα δεν είναι δυνατόν να πάω να διεκρέψω πρωτοχρονιά στη Θάσο επειδή κάποιος έχει βγάλει ένα πρόγραμμα και επειδή το θέλει αυτό γιατί δεν είναι ερασιτέχνης είμαι. Σωστός, σωστός. Έτσι. Έτσι. Άρα δηλαδή τι κάνουμε με τη Θάσο τώρα, τι κάνουμε, να φτιάξουν οι Θασίτες σε ένα πρωτάθλημα, κατά τη γνώμη σου? Όχι. Να είναι μαζί μας τα σύντες δεν έχουν κανένα πρόβλημα με τους ανθρώπους. Ναι, αλλά, Ούτε με το νησί. αλλά τι. Να είναι στην κατηγορία, κανονικά δεν έχει και τίποτα. Θάσο είναι πολύ ωραία να παραπέξει. Είναι ωραία, αλλά κοστίζει όμως. Πώς θα το γλιτώσουμε αυτό το κόστος, ποιος θα μας βοηθήσει γι' αυτό? Σε αυτό πρέπει να βοηθήσουν αυτοί που τα παίρνουν τα λεφτά από το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Δηλαδή μιλάς τώρα για την πολιτεία και για τις ενώσεις. Λογικό, δεν είναι. Και για τις ενώσεις. Η Ένωση. Και λέω τη λέξη να τα παίρνουμε γιατί. Γιατί ερασιτεχνικό είναι, αλλά εμείς πληρώνουμε. Πληρώνουμε συμμετοχές, πληρώνουμε διαιτησίες, πληρώνουμε. Δηλαδή το παιχνίδι πόσο μας έρχεται περίπου, αν μπορούμε να πούμε? Στη Θάσο, ναι. Στη Θάσο για να πας τα εισιτήριά σου είναι, άμα πεις 50 και 50 ευρώ και βάζεις και ένα λεωφορείο 150 για να πας 250. Η μεταφορά από εδώ για να πας Κεραμωτή θέλει άλλα 100 ευρώ, πάμε 350 ευρώ. Όταν πας από το νησί, σε διαδρομή πρέπει να κεράσεις τουλάχιστον ένα καφέ τα παιδιά, πρέπει όταν γυρίσεις να κεράσεις ένα σάντουιτς, κάτι πρέπει να κεράσεις. Ποια ώρα θα πας. Όποια ώρα και να πας κάτι πρέπει να κάνεις. Έτσι, σωστός. Δεν θα είσαι ένα έξοδο γύρω στο 500-600 ευρώ και έρχεσαι με οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες. Τώρα μιλάμε για το χειμώνα, να παίξεις, να τελειώσεις, να σηκωθείς να φύγεις. Σωστός. Είναι υψηλό το κόστος. Είναι υψηλό το κόστος. Πάντως, εάν σκεφτόταν η Ένωση. Και στο τωρινό πιστεύω ότι είναι υψηλό, έτσι και εδώ πέρα που παίζω είναι υψηλό. Είναι. Απλώς θέλω να σε ρωτήσω, εάν σκεφτόταν η Ένωση να φτιάξει ένα πρωτάθλημα για τις ομάδες της Θάσου. Δεν πιστεύω ότι θα μπορούσε να κάνει τέτοιο όμιλο ή κατηγορία για να παίζει για Θάσο μόνη της. Είναι δύσκολο. Και εκεί πέρα έχει αξιόλογους συλλόγους. Η Θάσο όπως είναι φέτος η δόξα θεολόγου που. Βάγια Γάμα Εθνική. Πρωταγωνιστή σε αυτά τα κατηγορία. Εγώ δεν μπορώ να τα βοηθήσω τη δόξα θεολόγου γιατί είναι από τις ομάδες τις δυνατές. Ωραία, καταλαβαίνω. Λοιπόν, πηγαίνουμε τώρα σε πιο καυτά θέματα και πιο πολύ της επικαιρότητας. Φέτος ξεκινήσαμε με τον Σταύρο Καραμπατζάκη προπονητή, αλλάξαμε σχετικά σύντομα, ανέλαβαν 2 παίχτες της ομάδας και εν συνεχεία ανέλαβε ο κ. Τσαπανίδης. Ναι. Γιατί αυτές οι αλλαγές? Είχαμε συμφωνήσει με τον κύριο Καραμπατζάκη το καλοκαίρι. Ναι. Φέτος επειδή θεωρούσαμε ότι η κατηγορία μας θα ήταν λίγο ελαστική να πώσουμε, πρέπει οι ομάδες, πιστεύω ότι θα σωθούμε, έτσι. Ναι. Και είχα μια σκέψη εδώ με τα παιδιά του συλλόγου, Ναι. να μπορέσουμε φέτος να κάνουμε ένα ξεκίνημα με νέα παιδιά, Ναι. μικρότερης ηλικίας, Ναι. τα οποία σιγά σιγά να τα ψήσουμε που λέμε, για να τα έχουμε όσο γίνεται. Και μπήκαμε σε αυτό το ρυθμό και σε αυτή τη φιλοσοφία. Ωραία. Είχαμε συμφωνήσει με τον κύριο Καραμπατζάκη ότι δεν μας ενδιαφέρει αν θα διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα Ναι. ή αν θα πέσουμε ή αν θα οτιδήποτε. Ναι. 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 Που θεωρώ ότι από τα. Ενώ κερδίσαμε τους πρωτοπόρους, μεγάλους συλλόγους. Κερδίσαμε τον Άρη Ζυγού εδώ πέρα. Κερδίσαμε το Μακεδονικό Αμυσκιανό. Ομάδα που πρωταγωνιστήσε πέρσι στη Λίγκα, στην άλλη κατηγορία. Ναι. Ναι. Καλώς ή κακώς η ομάδα, εγώ πιστεύω, ρολάριζε, πήγαινε καλά. Μάλιστα. Κάποια στιγμή τον Οκτώβριο μας ανακοίνωσε ότι δεν ταιριάζει με τη φιλοσοφία του, δικαιωμάτων του ανθρώπου. Δηλαδή τι ήθελε ο Σταύρος?
Τι ζητούσε ο Σταύρος από την ομάδα? Εδώ έχω ένα ερωτηματικό ακόμα και εγώ για τον εαυτό μου, λέω δεν ήξερε τι ζητούσε. Εσάς τι σας είπε? Σας είπε ότι θέλει να παίζει με νεαρότερους παίκτες, ότι θέλει να είναι... Αυτός μου είπε ότι... Όχι, δεν είναι το θέμα νεαρότερους. Μου είπε ότι δεν το γέμισαν οι προπονήσεις. Δηλαδή, επειδή εντάξει, χωριά είμαστε, Ναι. δεν μπορεί συνέχεια στις προπονήσεις που κάνεις εδώ πέρα να έχεις 18, 20, 30 άτομα στις προπονήσεις εδώ. Εδώ θα τύχει προπόνηση να την κάνεις με 12 άτομα, θα τύχει προπόνηση να κάνεις με 10. Πολλές φορές μπορεί να κάνεις με 8 και με λιγότερους, μπορεί να κάνεις με 18 και με 20 άτομα. Οι συνθήκες στο γήπεδο ήταν καλές, δηλαδή το γήπεδο είναι σε καλή κατάσταση ή είχε πρόβλημα και σε αυτό? Α, όχι, είπαμε τώρα, δεν ξέρω η φιλοσοφική. Αν με εννοείται για τον Καραμπατζάκη τη σκέψη τώρα, έτσι. Ναι, και για τον Καραμπατζάκη, αλλά και γενικά το γήπεδο είναι σε καλή κατάσταση. Το λέω γιατί εντάξει, εγώ δεν είμαι πάνω. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ναι, ναι. Τους φιλοξενούμε και μια ομάδα ακόμα εδώ του Δήμου Φιλίππων, μόνο σε παιχνίδια. Ποια? Δεν έχουμε, είναι η Ακαδημία, οι Ελπίδες. Α, οι Ελπίδες, ναι. Του κ. Αρσονιάδη. Του κ. Αρσονιάδη, βεβαίως, ναι. Ναι. Δεν έχουμε πρόβλημα με τέτοιο πράγμα. Κάνουν και τα παιδιά τα παιχνίδια τους, Ναι. παρακολουθούμε Σαββάτο Ναι. και εκεί που κάνουν τα παιχνίδια τους και παίζουμε κι εμείς. Το γήπεδο βασικά είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Τώρα αυτό είναι το πρόβλημα, είναι το θέμα τα παιδιά. Οι συμμετοχές στις προπονήσεις. Ωραία, ωραία. Τελειώνει λοιπόν το κεφάλαιο Καραμπατζάκης, αναλαμβάνουν δύο παίχτες και μετά έρχεται ο κ. Τσαμπανίδης. Καταρχήν, θεωρείται. Προς τιμή Ναι, τους, ναι, τα ναι. παιδιά με την πρώτη αποχώρηση όταν έγινε του Καραμπατζάκη, Ναι. είπαν ότι βασικά έκαναν μια κουβέντα, γιατί έτσι δεν είναι από τους παλιούς θεωρούμε. Ναι, Στην ομάδα είναι ο Κυριακίδης ο Σίμος και ο Καρασεκαλίδης ο Μάνος. ναι. Συνεχίζουν και αγωνίζονται αυτοί, έτσι, παίζουν στην ομάδα. Ναι, βεβαίως παίζουν. Ναι, ναι, Και τους ζήτησα αν μπορέσουν να βοηθήσουν για λίγο χρονικό διάστημα ναι. μέχρι να βρουν μια σωστή λύση για το καλό της ομάδος. Μάλιστα. Γιατί σας είπα, δεν είναι τώρα πλέον ανταγωνιστικά, δεν μπορώ να το πω αυτό γιατί δεν είναι ανταγωνιστικά. Ζητούσαμε κάτι το οποίο να μπορέσει να στηρίξει την ομάδα να βγάλουμε τη χρονιά φέτος. Ωραία, ωραία. Δηλαδή έπρεπε να βρούμε κάποιον ο οποίος να είναι και λίγο παιδαγωγός, γιατί έχουμε και παιδιά μέσα. Πολύ ωραία. Και γιατί πήγαμε στη λύση του κύριου Τσαπανίδη, συγγνώμη. Για ποιο λόγο πήγαμε σε αυτή τη λύση? Πήγαμε στη λύση επειδή γνώριζα προσωπικά ότι ο άνθρωπος έχει γερμανικό πτυχίο προπονητή. Ναι, ναι, Το γνώριζα ότι έχει κάνει προπονητής στις Ακαδημίες του Κεραυνού Κρυβίδων ναι, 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 και θεώρησα ότι είναι η καλύτερη λύση αυτή τη στιγμή για την ομάδα μου ναι, ναι. να έχω έναν προπονητή ο οποίος να ξέρει να εκμεταλλευτεί τις δυνατότητες των μικρότερων παιδιών. Ωραία, πολύ ωραία. Να μπορέσουμε να κερδίσουμε. Στο διάστημα του περίπου ενός μήνα, περίπου ένα μήνα δεν είναι ο Τσαμπανίδης προπονητής? Ο Τσαπανίδης σήμερα είναι ακριβώς 18 μέρες. Εντάξει, 20 μέρες τέλος. 20 μέρες. Έχουμε δει κάποια αλλαγή, έχουμε δει κάτι καλό σε ό,τι αφορά την ποιότητα της ομάδας και τη λειτουργία της? Να μην αδικήσουμε ακόμα τίποτα. Η ομάδα ρολάρει σε καλύτερους ρυθμούς. Ναι, Υπάρχει κάποιος αρχηγός πλέον μέσα στο γήπεδο που είναι ο προπονητής και πιστεύω ότι θα πάμε καλύτερα. ωραία. Καλά. Ωραία. Ο απολογισμός μας ποιος είναι μέχρι σήμερα, σε νίκες και ήττες, τον θυμόμαστε? Αυτή τη στιγμή έχουμε 10 βαθμούς. Δηλαδή έχουμε κάνει 3 νίκες και μια ισοπαλία. Όχι. Δύο νίκες είναι και 4 ισοπαλίες. Για πείτε μας ποιους έχουμε κερδίσει και με ποιους έχουμε φέρει ισοπαλία. Έχουμε κερδίσει τους πρωτοπόρους στον Άρη Ζυγό 3-1 μες στην έδρα μας. Έχουμε κερδίσει τα Μισκανά στην έδρα μας με 1-0. Ναι, ναι. Και- Έχουμε ισοπαλία εδώ Ναι. πέρα με τα Ελευθερέ εδώ και που με το Πολύσιλο έχουμε το 1-1. Ναι. Τώρα μου διαφεύγουμε. Και έχουμε και άλλη μια ισοπαλία. Έχουμε και άλλη μια ισοπαλία. Άλλη μια ισοπαλία, Εντάξει, εν αυτή περιπτώσει. Δεν είναι, το βασικό είναι ότι έχουμε 10 πόντους. Είμαστε δηλαδή 3 θέσεις πάνω από το τέλος. Ο τελευταίος έχει 7 και εμείς έχουμε 10. Ωραία, άρα αισιοδοξούμε ότι θα καταφέρουμε να τη σώσουμε την παρτίδα. Άλλωστε, αν τελείωνε σήμερα το πρωτάθλημα, θα σωσόταν η ομάδα. Ναι. Τώρα έχουμε θεωρητικά δύο αντιπάλους εντός Ελιδίας που παίζουμε την Κυριακή. Μέσα, στην έδρα μας. Μέσα στην έδρα μας που Ναι. είναι αυτή με 7 βαθμούς. Ναι. Και την επόμενη Κυριακή ξαναπέζουμε στην έδρα μας με το Παλαιοχώρι. Είχαμε κάνει νοθρό ξεκίνημα, θυμάμαι στην αρχή. Είχαμε χάσει νομίζω από τη Λιδία την πρώτη αγωνιστική. Ναι. Και μετά με το Παλαιοχώρι κάτι είχαμε γίνει και εκεί πέρα. Δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα. Δεν είχαμε πάει σχεδόν καθόλου. Αυτοί είχαν μόνο μες στο γήπεδο. Κάνονταν 5-1.
Αυτό λέω. Ξεκινήσαμε με 2 πολύ αρνητικά αποτελέσματα. Θα είχαμε σωθεί ουσιαστικά. Δηλαδή, αν είχαμε κερδίσει αυτά τα 2 μάτς, τα οποία μπορούσαμε υπό προϋποθέσεις να τα πάρουμε, θα είχαμε σωθεί. Αλλά δεν ξέρω πού οφείλεται αυτό, γιατί ξεκίνησε ενωθρά η ομάδα. Βέβαια στην πορεία βρήκε τον δρόμο της με τον ίδιο προπονητή, με τον Καραμπατζάκη μέχρι που παραιτήθηκε. Αλλά γιατί έγινε αυτό? Εντάξει, τώρα αυτά αγωνιστικά μπορώ να πω ότι ο καθένας με τις δυνατότητες του πήγε. Είχαμε προβλήματα, είχαμε απώλειες. Ας πούμε στην Ιδία μέσα τα παιδιά αγωνιστήκανε πολύ δυνατά με 2 ευκαιρίες που κάναν 2 γκολ. Εμείς μια ευκαιρία κάναμε 1 γκολ. Εντάξει, καταλαβαίνω. Παλαιοχώροι πήγανε αυτοί δηλαδή, γιατί εμείς δεν πήγαμε. Ναι. Φάγαμε 4 γκολ σε 18 λεπτά. Πω Παναγία. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση που θέλω να κάνω είναι εξής. Πόσο αντέχει ο Θοδωρής Τσαγκάλης να στηρίζει αυτή την προσπάθεια στο μεγάλο Αλέξανδρο Φιλίππων και τι ονειρεύεται για τον αγαπημένο του σύλλογο? Αυτό που ονειρεύουμε είναι η ομάδα στο χωριό εδώ πέρα να πρωταγωνιστήσει. Ναι. Να έρθουν να μας πλαισιώσουν, να μας βοηθήσουν όχι οικονομικά, να μας βοηθήσουν ψυχολογικά πιο πολύ, να έρθει ο κόσμος. Ναι. Και τα νέα τα παιδιά τα οποία υπάρχουν σε μικρότερες ηλικίες να έρθουν να βοηθήσουν το σωματείο. Ωραία, δηλαδή μιλάμε... Η βοήθεια δεν είναι μόνο η οικονομική όταν λέμε βοηθάμε, είναι και η ψυχολογική και τα πάντα. Πόσο κόσμο αριθμεί το χωριό των Φιλίππων? Οι Φίλιπποι είναι γύρω στους 1.300 κατοίκους. Τους μισούς να φέρετε στο γήπεδο το κάνατε καμίνι, έτσι? Ο κόσμος δεν έχει τώρα, ξέρεις, λόγω και των οικονομικών να πω. Τι ειστήριο υπάρχει? Υπάρχει διαρκείας, υπάρχει ειστήριο, έχετε κάποια προσφορά, κάνει κάποιο... Τι ακριβώς έχετε κάνει εκεί, πώς χειρίζεστε την κατάσταση στο κομμάτι των εσόδων? Το κομμάτι των εσόδων είναι τίποτα. Απλώς ότι οι προσφορές μπορείς και πάρεις από κάποιους επαγγελματίες τους οποίους έχουμε ρημάξει. Ναι. Έτσι, με όλες τις συμβασίες ελεύθερες, δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα με τους επαγγελματίες του χωριού εδώ πέρα. Ναι. Μας έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, μας στηρίζουν, αλλά δεν μπορεί συνέχεια να χτυπάς την ίδια πόρτα. Δεν μπορεί να χτυπάς συνέχεια την ίδια πόρτα. Κάποια στιγμή θα σπάσει αυτή η πόρτα και μετά θα σπάσουν μόνοι. Έτσι ακριβώς. Γι' αυτό λέω ότι χρειάζεται νέο αίμα, να πούνε νέοι άνθρωποι. Ναι. Όχι ότι δεν θα πήγαινα να ξαναζητήσω λεφτά για τον Μέγα Αλέξανδρο, για την ομάδα μου να μας στηρίξει. Ναι. Αλλά αυτό πρέπει να ξεκινήσει να το κάνουν και κάποιοι ακόμη να βοηθήσουν για να δυναμώσουμε ακόμα πιο πολύ. Όταν λέμε να δυναμώσουμε, να φτάσουμε δηλαδή σε σημείο να διεκδικούμε και άνοδο ακόμα στη Λίγκα, την Α κατηγορία. Να σας πω μια αλήθεια. Η ομάδα μας, εγώ πιστεύω ότι σε αυτή την κατηγορία είναι οι κατηγορίες που λένε. Για ποιο λόγο? Γιατί στην άλλη κατηγορία νομίζω τα πράγματα είναι διαφορετικά. Εκεί πληρώνεις πλέον. Περισσότερα πλέον. Μα από τόση ώρα μας λέτε ότι σας έχουν ρημάξει εδώ πέρα και πληρώνετε. Δηλαδή, αν πάτε στην άλλη κατηγορία, καταλαβαίνω μετά πάμε για φυλακή, έτσι. Το λογικό είναι αυτό. Λογικό είναι. Σε επίπεδο ακαδημιών κάνουμε κάτι. Υπάρχει δυνατότητα να φτιάξουμε ακαδημίες στους Φιλίππους? Ακαδημιών δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι αυτή τη στιγμή με το ήδη υπάρχουν έτσι πως είναι το... Γιατί? Δεν υπάρχουν αυτά τα μικρά παιδάκια, δεν υπάρχουν τόσα πολλά μικρά παιδάκια για να πλαισιώσεις και να κάνεις μια τέτοια ομάδα. 1.600 κάτοικους έχουν οι Φίλιπποι. Αν βάλουμε και τα γειτονικά χωριά, πάμε στα 3. Για αυτούς τώρα, εντάξει, δεν είναι τόσο εδώ πέρα. Μιλάμε για όλο τον πληθυσμό του χωριού, ο οποίος δεν είναι εδώ πέρα. Εδώ πρέπει να είμαστε γύρω στα 1.000 άτομα, με 900 κάπου εκεί. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καλό χιονοπόλεμο, αν παίζετε. Δεν έχουμε ακόμα. Πώς, αφού είχαμε αναβολές, είχαμε ιστορίες, έχει χιονίσει όλη στη Βόρεια Ελλάδα, εκεί δεν έχει ρίξει χιόνι. Κακοκαιρία, βροχή είχαμε πολύ και εντάξει, για να μην... Γιατί ξέρεις, τα γήπεδα αυτά δεν είναι επαγγελματίες οι ποδοσφαιριστές, γίνονται πολλές τραβές, με έχουν τύχει και με αυτά εδώ πέρα. Και γι' αυτό δεν αναβάλλονται οι αγώνες. Και προσπαθούμε να αναβάλουμε τα παιχνίδια, τα γήπεδα μας δεν είναι σωστά. Εντάξει. Έχετε ζήσει χιόνια στην Καβάλα, με την ψυχή σας. Βεβαίως. Το να μην χιονίσει μια χρονιά δεν σημαίνει και κάτι. Λοιπόν, Ακριβώς. Λοιπόν, να σας ευχηθώ καλή χρονιά, καλή συνέχεια, καλό κουράγιο, γερό στο μάχη, υγεία πάνω απ' όλα. Να χαίρεστε ότι αγαπάτε την οικογένειά σας, το σύλλογο που υπηρετείτε και μια ευχή από εσάς για τον επίλογο, ώστε να κλείσουμε. Να κλείσουμε τον επίλογο. Εγώ θα ευχηθώ πάλι καλή χρονιά. Ναι. Κουράγιο σε αυτούς που ασχολούνται με το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Ναι. Που το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο είναι μόνο το τυπικό γραμμένο. Έτσι. Δεν υπάρχει ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Έτσι. Όταν πληρώνεις και σε πληρώνουν, δεν υπάρχει ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Πολύ ωραία. Λοιπόν,
Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Θοδωρή μου. Είστε καλά.